Κυρίες και κύριοι, λυπάμαι που δεν βρίσκομαι κοντά σας αυτή τη στιγμή, αλλά δεν θα μπορούσε να είμαι απόν σε μια τόσο ξέχωρη παρουσίαση. Γι' αυτό ο Γιάννης Λύρας φρόντισε να μου δοθεί ευκαιρία της επικοινωνίας μας, έστω και από τον μακρινό πόντο και συγκεκριμένα από την Παναγία Σουμελά που βρίσκομαι αυτή τη στιγμή, για ένα ιστορικό διπορικό με μια ομάδα συναδέλφων γιατρών. Κυρίες και κύριοι, όταν ο συνάδελφος Γιάννης Λύρας με προσκάλεσε να σχολιάσω το βιβλίο του, η πρώτη μου ματιά έπεσε στον τίτλο του, «Το μυστικό της βραζιλιάνικης ομορφιάς». Και τότε σκέφτηκα αμέσως πως αν κάποιος θα μπορούσε να μιλήσει για τη βραζιλιάνικη ομορφιά και τα μυστικά της, είναι εκείνος που έχει ζήσει στη χώρα αυτή που θεωρείται η Μέκα της τέχνης της ομορφιάς, στα χέρια τόσων μεγάλων εκπροσώπων της, όπως ο καθηγητής Ιβό Πιταγκή, οι συνεργάτες και οι μαθητές του, όπως ο Γιάννης Λύρας. Είχα την καλή τύχη να περπατήσω την χώρα της Βραζιλίας και να ζήσω την πολύβουη πόλη του Σάο Πάολο, να φουγκραστώ τον κρότο των νερό του ποταμού Παρανά που κατακριμνίζονται στους καταράχτες του Ιγκουασού και για τους οποίους η Ελεονόρα Ρούσβελτ αντικρίζοντά τους ανεφώνησε «Πουρ Ναεγάρα». Να βρεθώ ψηλά στην κορφή του Σούγκαρ Λόφτ, έχοντας κάτω στα πόδια μου την πόλη του Ρίο Τζανέριο. Να νιώσω το ζεστό αγκάλιασμα του Χριστού που με απλωμένα χέρια σε δέχεται στην αγκαλιά του από το λόφο του Κορκοβάντο και τέλος να ακούσω το πρωινό ξύπνημα της ζούγκλας του Αμαζονίου ταξιδεύοντας μέσα σε μια πυρόγα στις πηγές του Ρίο Νίγκρο που έρχονται από τις χιλιανές Άνδης και του Ρίο Σολιμόες που πηγάζουν από τις πεδιάδες της ενδοχώρας για να ανταμώσουν στο Εκόντρο ντας Άκουας, δηλαδή στο σημείο όπου τα μαύρα νερά του Ρίο Νίγκρο συναντούν τα ανοιχτά καφέ νερά του Ρίο Σολιμόες λίγα χιλιόμετρα μετά την πόλη του Μανάους και να αναμειχθούν σιγά σιγά σε μια ενότητα που συμβολίζει, αν θέλετε, και τον χαρακτήρα αλλά και την πολυεθνικότητα της βραζιλιάνικης κοινωνίας. Το μυστικό της βραζιλιάνικης ομορφιάς που με γλαφυρό αλλά και πιστικά επιστημονικό τρόπο αποκαλύπτει ο συγγραφέας στο πόνημά του είναι ανοιχτό στον καθένα μας, αφού η ομορφιά δεν μπορεί να κλειστεί σε ένα κουτί, έστω και αν αυτό το κουτί είναι της Πανδώρας. Κυρίες και κύριοι, αν ο Πιλάτος στο ερώτημά του «Τι είναι αλήθεια» δεν πήρε καμιά απάντηση, θα ήταν εξίσου δύσκολο και για μένα να σας δώσω τον ορισμό της ομορφιάς, έστω και αν αυτή υπηρετείται στα επιδέξια χέρια ενός άξιου αισθητικού, πλαστικού, χειρουργού συναδέλφου όπως ο Γιάννης Λύρας. Κλείνοντας, ας γυρίσω πίσω στο εξώφυλλα του βιβλίου του φίλου συναδέλφου Γιάννη Λύρα με τον τίτλο «Το μυστικό της βραζιλιάνικης ομορφιάς». Σας παρακαλώ, όσοι το έχετε στα χέρια σας, κοιτάτε το. Απεικονίζει δύο χέρια πάνω από το περίγραμμα ενός σώματος, πολύ πετυχημένη εικόνα από τον Τίνο Διαμαντόπουλο. Μου θυμίζει μια άλλη ανάλογη εικόνα του Μιχαηλάτζελο στην Καπέλα Sistina, όπου ένα ανάλογο χέρι δίνει ζωή και ψυχή σε ένα σώμα καμωμένο από πυλό. Εύχομαι στο Γιάννη Λύρα να χαρίζει με την αισθητική, πλαστική και χειρουργική του τέχνη την απόλυτη ομορφιά που με τόση γλαφυρότητα μας ξεναγεί στο αξιόλογο πόνημά του. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ.